Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Είναι μεγάλη χαρά που σήμερα είμαστε εδώ, στην τελική ευθεία, πριν από τις εκλογές της 25ης Μαΐου. Το 16,5% που μας χάρισε η Νέα Σμύρνη και οι 4 έδρες στο Δημοτικό Συμβούλιο αποτελούν μια ξεκάθαρη ψήφο αισιοδοξίας, αγωνιστικότητας αλλά και ήθους. Χαιρετίζουμε λοιπόν αυτούς τους πολίτες με τους οποίους συναντηθήκαμε όλο το προηγούμενο διάστημα, που εξέφρασαν την εμπιστοσύνη τους στη στροφή Νέας Σμύρνης, με όλους εσάς, και σας ευχαριστούμε που μας κάνατε την τιμή να μας επιτρέψετε να περπατήσουμε δίπλα σας και να σηκωθούμε λίγο ψηλότερα. Και πάνω απ' όλα, σας ευχαριστούμε γιατί δηλώνετε ότι θα είστε παρόντες και την επόμενη μέρα στη στροφή Νέας Σμύρνης, στους συλλόγους της πόλης, στα κινήματα στις γειτονιές, στις πρωτοβουλίες αλληλεγγύης, στις καθημερινές μας σχέσεις, ώστε να συνεχίσουμε όλοι μαζί την προσπάθεια να ξαναστήσουμε στα πόδια της την κοινωνία, να μην αφήσουμε να ορίζουν τις ζωές μας άλλοι, να πάρουμε και να δώσουμε έμπνευση και χαμόγελο ο ένας στον άλλον. Οι 5.000 ψήφοι της στροφής Νέας Σμύρνης όμως αποτελούν και μια καθαρή έκφραση της επιθυμίας των πολιτών της πόλης μας για έναν Δήμο πραγματικής διαφάνειας, αλληλεγγύης, ισότητας και συμμετοχής. Για ένα Δήμο που δεν θα βλέπει μοιρολατρικά τις μνημονιακές πολιτικές να έρχονται η μία μετά την άλλη και να διαλύουν την κοινωνία, αλλά για ένα Δήμο που θα παίρνει πολιτικές και κοινωνικές πρωτοβουλίες για την ανακούφιση των ανθρώπων από τις συνέπειες της κρίσης, αλλά και για την αντίσταση απέναντι στο μνημόνιο και απέναντι στην κυβέρνηση Σαμαρά και Βενιζέλου. Και γι' αυτό η στροφή Νέας Σμύρνης ήταν και παραμένει απέναντι στη Δημοτική Αρχή όλο το προηγούμενο διάστημα και από τώρα και μετά. Γι' αυτό λέμε ότι μπροστά στο δεύτερο γύρο, με όσες εκδοχές και αν κατέβει η Δημοτική Αρχή σε αυτές τις εκλογές, ψήφο εμπιστοσύνης για την πολιτική της από εμάς δεν πρόκειται να πάρει. Φίλες και φίλοι, για αυτή λοιπόν την απαιτούμενη αντίσταση απέναντι στην κυβερνητική πολιτική, αυτή την αντίσταση που πρέπει κάποτε να ξεκινήσει εδώ στη Νέα Σμύρνη, και για την τελική νίκη επί αυτής της κυβερνητικής πολιτικής, είμαστε σήμερα εδώ. Για να απαντήσουμε στην τρομοκρατία ότι κάθε αντιπαράθεση με την κυβέρνηση είναι άσκοπη. Ότι κάθε αντιπαράθεση με τους νόμους της Τρόικας είναι μάταιη. Ότι κάθε αντιπαράθεση με την κυβέρνηση και την Τρόικα είναι επικίνδυνη και αποτελεί έγκλημα καθοσιώσεως. Γιατί εμείς απαντάμε όπως απαντούσαμε όλο το προηγούμενο διάστημα, μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, στους δρόμους της πόλης, στην κοινωνία και στις δομές αλληλεγγύης. Απαντάμε σε όσους σκύβουν το κεφάλι, σε όσους προσπαθούν να κρύψουν σε αυτές τις εκλογές τις πολιτικές τους επιλογές όλα αυτά τα χρόνια. Ναι, θέλουμε να χάσει ο Γιάννης Γουρός. Θέλουμε να πέσει η κυβέρνηση Σαμαρά. Θέλουμε το σύστημα του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας που μας έφερε ως εδώ να βρεθεί αντιμέτωπο με τη δικαιοσύνη. Και ξεκινάμε φίλες και φίλοι από την περιφέρεια Αττικής. Γιατί η νίκη της Ρένας της Δούρου στην περιφέρεια δεν θα δώσει μόνο ηχηρό πολιτικό μήνυμα, αλλά σημαίνει και την απαρχή του ξυλώματος του κυκλώματος που χρόνια τώρα έχουν στήσει το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία προκειμένου να λιμένονται τον τόπο. Σημαίνει μπλοκάρισμα των μεγάλων εργολαβικών συμφερόντων που ακόμα και την τελευταία στιγμή προσπαθούν να ελέγξουν μεγάλα έργα, τις παραλίες αλλά και τη διαχείριση των απορριμμάτων. Σημαίνει ότι θα σώσουμε το πρώην αεροδρόμιο του Ελληνικού από την τσιμεντοποίηση, γιατί στην Αττική δεν μας λείπουν τα κτίρια και οι πολυκατοικίες, αλλά το πράσινο. Νίκη της Ρένας Δούρου, όπως και του Γαβριήλ του Σακελαρίδη στην Αθήνα, σημαίνει ότι ξαναδίνουμε ελπίδα στους προδομένους, προοδευτικούς και δημοκράτες πολίτες, που τα τελευταία χρόνια είδαν τις εκλεγμένες ηγεσίες στην αυτοδιοίκηση όχι μόνο να τα παίρνουν, όχι μόνο να σωπαίνουν, όχι μόνο να σκύβουν το κεφάλι στην κυβέρνηση και την Τρόικα, αλλά και να υπερασπίζονται τον αυταρχισμό της, ανοίγοντας ουσιαστικά το δρόμο στη Χρυσή Αυγή. Σημαίνει ότι θα μπορέσουμε να εμπνεύσουμε νέους ανθρώπους με πολύτιμες γνώσεις και ικανότητες που σήμερα νιώθουν πεταμένοι από το σύστημα και να τους πούμε ναι, τα πράγματα μπορούν να αλλάξουν αρκεί να μπείτε και εσείς μαζί μας στο παιχνίδι.
Σημαίνει ότι θα σταματήσουμε και εδώ και παντού την κουλτούρα των ισόβιων πολιτικών, που για δεκαετίες μένουν κολλημένοι στις καρέκλες τους, που νομίζουν και φαντασιώνονται ότι η κοινωνία τους έχει εσαΐ ανάγκη και είναι αναντικατάστατη, αντί να ανοίγουν τους δρόμους για μια διαρκή ανανέωση της πολιτικής και της κοινωνικής ζωής. Ενίσχυση της αριστεράς σε όλη την Ευρώπη σε αυτές τις εκλογές, με τον ΣΥΡΙΖΑ στην πρώτη γραμμή, σημαίνει ότι κάνουμε ένα πολύ σημαντικό βήμα για να ξαναφέρουμε στο κέντρο των συζητήσεων των ανθρώπων σε όλη την Ήπειρο όπου ζούμε αξίες όπως η αλληλεγγύη, η ισότητα, η δικαιοσύνη που έχουν ξεχαστεί, για να ακουστεί παντού ότι η λιτότητα και η διάλυση του κοινωνικού κράτους δεν είναι μονόδρομος, για να ξαναθυμηθούμε ότι τις βασικές παρακαταθήκες της Ευρώπης, τη δημοκρατία, το κοινωνικό κράτος, τον πολιτισμό, τις δημιούργησαν οι λαοί με τους αγώνες και τις θυσίες τους, και ότι αν οι ίδιοι δεν διασφαλίσουν την ανάπτυξή τους, οι ισχυροί αυτής της γης θα τις πάρουν πίσω, όπως έχουν ήδη ξεκινήσει να κάνουν. Για να ξαναθυμηθούμε ότι το φασισμό και τον πόλεμο που χτυπάνε την πόρτα μας, μόνο με μια ισχυρή αριστερά μπορούμε να το ξαναστείλουμε στα αζήτητα της ιστορίας. Νίκη του ΣΥΡΙΖΑ στις ευρωεκλογές σημαίνει, φίλες και φίλοι, ότι ο ελληνικός λαός απορρίπτει τα μνημόνια, απαιτεί ανεξαρτησία, δεν δέχεται να καταδικαστεί στη φτώχεια για να συνεχίσουν κάποιοι την κερδοφορία τους. Σημαίνει ότι δίνει σαφή και ξεκάθαρη εντολή για αλλαγή πορείας της χώρας, για κυβέρνηση της αριστεράς που θα αναλάβει την ανασυγκρότηση της οικονομίας και της κοινωνίας, που θα δώσει φωνή στο λαό. Φίλες και φίλοι, εδώ στη Νέα Σμύρνη κάναμε την προηγούμενη Κυριακή ένα σημαντικό βήμα ενότητας και αλληλεγγύης με την ψήφο στροφή Νέας Σμύρνης. Αυτή την Κυριακή ας κάνουμε ένα μεγαλύτερο, με τον Γαβριήλ Σακελαρίδη, Δήμαρχο Αθήνας, με τη Ρένα Δούρου στη θέση της Περιφερειάρχη Αττικής, με τον ΣΥΡΙΖΑ πρώτο και με διαφορά στην Ευρωβουλή, και κυρίως με τον ελληνικό λαό με το κεφάλι ψηλά. Ο λόγος στον Χρήστο Καπάτα, η υποψήφιο αντιπεριφερειάρχη του Νότιου Τομέα. Γεια σας και καλή μας δύναμη, καλή μας συνέχεια και εδώ στη Νέα Σμύρνη και παντού. Φίλες και φίλοι, είμαστε εδώ για άλλη μια φορά, μέσα σε λιγότερο από 10 μέρες. Βέβαια, πριν από 10 μέρες, οι ανεξάρτητοι δημοσκόποι είχαν την παράταξη του ΣΥΡΙΖΑ, τη Δύναμη Ζωής, την παράταξη της Ρένας της Δούρου, 6-7 μονάδες πίσω και μας είχαν δεύτερους και καταϊδρωμένους. Ο λαός όμως της Αττικής είχε άλλη άποψη. Μας τίμησε με την πρώτη θέση, με διαφορά 27.500 ψήφους, ενώ αντίθετα δεν ψήφισε τον εκλεκτό του Πασόκ και του Σαμαρά και η αποδοκιμασία στο πρόσωπό του έφτασε στο 78% των ψηφοφόρων. Η αποδοκιμασία στο πρόσωπο του απερχόμενου Περιφερειάρχη είναι αποδοκιμασία στη λογική της παλαιοκομματικής διακυβέρνησης. Αποδοκιμασία στα στηρίγματα των μνημονιακών πολιτικών στην τοπική αυτοδιοίκηση. Αποδοκιμασία στους χαμελέοντες που μέσα στα γραφεία τους φορούν τα καταπράσινα κουστούμια και όταν είναι σε κοινή θέα αλλάζουν προβιά και φορούν κατάλευκα κουστούμια. Ακόμα και όταν ο Κεδίκογλου, ο Βορίδης και ο Σαμαράς τους χρήζουν επίσημα δικούς τους, επιμένουν να μας κοροϊδεύουν μπροστά στα μάτια μας. Όλοι πια αντιλαμβανόμαστε ότι η 12χρονη βασιλεία της παλαιοκομματικής αντίληψης στην Αττική έχει τελειώσει. Οι πρακτικές με τις οποίες διοικήθηκε τότε ο ελληνικός αθλητισμός
από τον απερχόμενο και μεταφέρθηκαν μέσα στην τοπική αυτοδιοίκηση και σε όλη την Αττική, σήμερα έχουν τελειώσει. Ο απερχόμενος Περιφερειάρχης σήμερα είναι ο τελευταίος ίσως φύλακας της χειρότερης εκδοχής του μνημονιακού Πασόκ. Γι' αυτό και σπέβδει να τον διασώσει ο Σαμαράς. Ο σημερινός Πρωθυπουργός έκανε μία επιλογή στην περιφέρεια, κατέβασε με βαριά καρδιά βέβαια υποψηφιότητα την οποία δεν στήριξε καθόλου. Σήμερα κάνει τα πάντα για να διασώσει τη συγκυβέρνησή του, προσπαθώντας να δωρήσει στην ουσία την περιφέρεια Αττικής στα απομεινάρια του Πασόκ. Για πρώτη φορά στα χρονικά δεν υπάρχει υποψήφιος στο δεύτερο γύρο τόσο στην περιφέρεια Αττικής αλλά και στο Δήμο Αθηναίων, ο οποίος να προέρχεται από την παράταξη που ίδρυσε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Αυτό βέβαια είναι στοχευμένη και σχεδιασμένη επιλογή από τον Σαμαρά. Για το έργο του απερχόμενου Περιφερειάρχη, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο πολιτεύτηκε, έχουμε μιλήσει αρκετές φορές. Σύντομα όμως θα πρέπει να θυμίσω ότι ακόμα σήμερα η Αττική δεν έχει αποχετεύσεις, δεν έχει βρει λύσεις για τα αστικά απορρίμματα, δεν έχει βρει λύσεις για τα υγρά απορρίμματα. Με την παραμικρή βροχή η Αττική ακόμα πλημμυρίζει. Τα παιδιά μας που πρέπει να πηγαίνουν στους βρεφονιπιακούς σταθμούς 1 στα 3 δεν έχει πρόσβαση. Τα παιδιά που πρέπει να μετακινούνται με ευθύνη της περιφέρειας στο σχολείο δεν μπορούν να μετακινηθούν. Ειδικά τα παιδιά των μουσικών σχολείων, τα ανάπηρα παιδιά δεν έχουν πρόσβαση. Γι' αυτά είναι υπεύθυνος ο κύριος Γουρός. Επίσης, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι δεν υπάρχουν δράσεις για άστεγους, για εξαρτημένους από ουσίες, αλλά και για άλλες κοινωνικές ομάδες που έχουν ανάγκη. Ο βασικός ρόλος της περιφέρειας, που είναι ο αναπτυξιακός σχεδιασμός, μπορεί εκτός των άλλων να κριθεί και εκ του αποτελέσματος. Και το αποτέλεσμα αυτό είναι ολοφάνερο. Αρκεί μόνο να δούμε το ποσοστό της ανεργίας στην Αττική, το οποίο είναι στο 28,2% πάνω από το μέσο όρο της υπόλοιπης χώρας. Κατά τα άλλα, ο απερχόμενος Περιφερειάρχης μας λέει ότι δημιούργησε 100.000 θέσεις εργασίας. Η σχέση που είχε με την διαχείριση των κονδυλίων του ΕΣΠΑ είναι γνωστή. Η κατάσταση είναι τραγική. Αντί να προτιμηθούν έργα τα οποία ανταποκρίνονται στις σημερινές συνθήκες στην εξαθλίωση των πολιτών της Αττικής, προτιμήθηκε η λογική του τσιμέντου, του μοντέλου ανάπτυξης της προηγούμενης δεκαετίας με έργα βιτρίνας και πελατειακές σχέσεις. Όσο και αν κάποιος καλοπροαίρετος προσπαθεί να πει «Έβρε παιδί μου, έκανε λάθος ο Σγουρός και τώρα μας λέει θα τα κάνει αλλιώς». Ξέρετε, θα μπορούσαμε ίσως και να το πιστέψουμε ότι έκανε λάθος. Σε καμία όμως περίπτωση δεν μπορούμε να του δώσουμε συγχωροχάρτη για τον τρόπο που πολιτεύτηκε. Δεν ανέλαβε τον πολιτικό ρόλο που έχει ο πρώτος Περιφερειάρχης της χώρας. Συντάχθηκε με τις λογικές της λιτότητας του μνημονίου, συνεργάστηκε με τον Φούχτελ και τον Ράιχεμπαχ και αντί να τους πετάξει έξω από την περιφέρεια της Αττικής, κάθισε και υπέγραψε μαζί τους μνημόνια. Ακόμα και οι ενεργοί αντιπεριφερειάρχες του τον καταγγέλουν για μυστικές συμφωνίες με την Τρόικα. Δεν ξέρω αν προλάβατε σήμερα να διαβάσετε το πρωτοσέλιδο της Ελευθεροτυπίας, αλλά θέλω να σας διαβάσω 3 γραμμές. Η Επιτροπή Αναφορών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και οι αρμόδιες διευθύνσεις περιβάλλοντος και ανταγωνισμού της Ευρωπαϊκής Επιτροπής προέβησαν σε αναστολή της χρηματοδότησης, καθώς διαπίστωσαν ότι έγινε σημαντική παραβίαση της κοινοτικής νομοθεσίας τόσο στις διακηρύξεις συμβάσεων, τις ανακηρύξεις προσωρινών αναδόχων και τις μελέτες περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων, όσο και στη βασική οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα απόβλητα. Δηλαδή, τα πάντα και στα πάντα έγινε παραβίαση της νομοθεσίας. Κινούνται ήδη οι διαδικασίες που οδηγούν σε ακύρωση της χρηματοδότησης
των έργων του ΕΣΠΑ που αφορούν για την περιοχή μας τη Φυλή και το Χιτά στο Γραμματικό, και το ύψος είναι πάνω από 2,2 δισεκατομμύρια ευρώ. Για όσους γνωρίζουν και για όσους ήμασταν στο προηγούμενο Περιφερειακό Συμβούλιο, εδώ και 3 χρόνια φωνάζουμε. Το ίδιο κάνουν και οι βουλευτές μας. Το ίδιο κάνουν και τα στελέχη μας παντού. Από τότε που ανέλαβε και η Ρένα Ιδούρου, φωνάζει και προσπαθεί να πει ότι εδώ κάτι μυρίζει. Κάτι μυρίζει άσχημα. Τα σκουπίδια, τα οποία είναι η κορονίδα της πολιτικής του κυρίου Σγουρού, είναι για αυτόν και η ταφόπλακα, και αποκαλύπτεται πλέον το πρόσωπό του πεντακάθαρα. Για όλα αυτά που γράφουν σήμερα, αλλά και για όλα αυτά που του έχουμε πει, ο κύριος Σγουρός ακόμα κρύβεται. Δεν εξηγεί, δεν εμφανίζεται και δεν δίνει δικαιολογίες. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, θέλω να απευθυνθώ στους απλούς πολίτες όλων των αποχρώσεων, οι οποίοι ψήφισαν Σγουρό, και θέλω να τους πω το εξής, ότι όσο περισσότεροι ψηφίζουν Σγουρό, τόσο περισσότερο η θηλιά του Φούχτελ και της Μέρκελ σφίγγει γύρω από το λαιμό μας. Θέλω να τους πω ότι ο κύριος Σγουρός δεν είναι ένα τυχαίο πρόσωπο. Ο κύριος Σγουρός είναι το βαθύ χέρι της Τρόικας μέσα στην Αττική. Από αυτό το βήμα θέλω να μιλήσω και σε όλους εκείνους που δεν μας τίμησαν με την ψήφο τους στον πρώτο γύρο. Θέλω να τους παρακαλέσω αρχικά να μας ακούσουν. Απευθύνομαι ειδικά στην άλλη αριστερά. Απευθύνομαι σε εκείνους που γνωρίζουμε ότι έχουμε διαφορές. Γνωρίζουμε ότι τις διαφορές μας αυτές δεν θα τις λύσουμε τώρα. Γνωρίζουμε ότι πολλές από αυτές τις διαφορές τεχνικά κάποιοι τις φύταψαν αναμεταξύ μας. Θέλω να σας μεταφέρω και την εμπειρία μου από το προηγούμενο Περιφερειακό Συμβούλιο και να σας πω ότι το 90% των θεμάτων τα οποία συζητήθηκαν πήραν την ίδια ακριβώς ψήφο, τόσο από εμάς, όσο από τη λαϊκή συσπήρωση του ΚΚΕ, όσο και από την Ανταρσία. Σαφώς είχαμε διαφορετικές οπτικές, αλλά στην ουσία, δηλαδή στην ψηφοφορία, η διαφοροποίηση ήταν ελάχιστη. Με αυτή τη λογική δεν μπορώ να διανοηθώ ότι οι φίλοι μας της άλλης αριστεράς, έστω και έμεσα, μπορούν να ενισχύσουν τους εκπροσώπους της Τρόικας στην Αττική. Εγώ είμαι βέβαιος ότι θα σταθούν στο ύψος των περιστάσεων και θα ανταποκριθούν. Επίσης θέλω να σας γνωστοποιήσω ότι πάλι μέσα από το Περιφερειακό Συμβούλιο, στην προηγούμενη θητεία, συμπορευτήκαμε πάρα πολλές φορές και με τους φίλους μας τους οικολόγους. Θέλω να σας πω επίσης ότι μάθαμε και πράγματα από αυτούς, στα οποία εξειδικεύονται αρκετά ή πολύ περισσότερα από εμάς. Και σε πολλές περιπτώσεις μας στηρίξανε και τους στηρίξαμε. Τους καλώ από αυτό το βήμα να αναλογιστούν όλη την προηγούμενη τριετία, όλο το προηγούμενο έργο και με το χέρι στην καρδιά να πάνε την Κυριακή και να ψηφίσουν. Όσο για τους φίλους μας από τη Δημάρ, θέλω να τους πω ότι όταν δοκίμασαν μέσα από την τρικομματική, θα κατάλαβαν πολύ καλά ότι εάν η διακυβέρνηση δεν έχει αριστερό πρόσημο, οι ίδιοι δεν έχουν καμία θέση εκεί μέσα. Στην περιφέρεια σήμερα έχουμε μια ευκαιρία και οφείλουμε να μην την πετάξουμε και να μην πάει χαμένη. Αγαπητοί φίλοι, από αυτό το βήμα θα τολμήσω να απευθυνθώ και σε όλους τους σκληρά εργαζόμενους, τους γείτονές μας,
τους φίλους μας, εκείνους τους έντιμους και καθημερινούς ανθρώπους που την προηγούμενη Κυριακή ψήφισαν την παράταξη του κυρίου Κουμουτσάκου. Πρώτα απ' όλα θέλω να τους ρωτήσω αν είναι υπερήφανοι για τη στάση που κράτησε ο Σαμαράς απέναντί τους. Θέλω να τους ρωτήσω αν αισθάνονται ότι τους φέρθηκαν τίμια. Να τους ρωτήσω ακόμα αν σεβάστηκαν τις αρχές τους ή την ιστορία τους. Θέλω να τους ρωτήσω εάν το μόνο κριτήριο της επιλογής του Σαμαρά ήταν ο φίλος του Βενιζέλος και η δικιά του καρέκλα ή κάτι άλλο. Και θέλω να τους πω αντικειμενικά, είναι δυνατόν αυτοί να διασώσουν ό,τι έχει μείνει από το Πασόκ? Και αν κερδίσει ο Σγουρός την άλλη μέρα, ποιος θα πανηγυρίζει? Αυτοί ή το Πασόκ? Εγώ από εδώ θα τους καλέσω να μην ανταποκριθούν στα ψευτοδιλήμματα που τους θέτουν. Θα τους καλέσω να βάλουν το χέρι στην καρδιά και να δουν πραγματικά ποιος είναι ο καλύτερος και ποιος είναι ο πιο έντιμος. Κλείνοντας, θέλω να απευθυνθώ σε όλους εκείνους που δούλεψαν σκληρά ώστε η παράταξή μας να είναι πρώτη την προηγούμενη Κυριακή. Παρά το προβάδισμα που έχουμε και το προβάδισμα που έχουμε στις καρδιές όλων των συμπολιτών μας, αυτή την Κυριακή ο μετρητής των ψήφων ξεκινάει πάλι από το 0. Μετράει πάλι από την αρχή. Δεν έχουμε ούτε μία ψήφο δεδομένη. Γνωρίζοντας την κούραση όλων, γνωρίζοντας τον κόπο όλων, σας καλώ να τα δώσουμε όλα για άλλη μια φορά, έτσι ώστε και στις δύο κάλπες ο ΣΥΡΙΖΑ να είναι νικητής και με μεγάλη διαφορά. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας και με την νίκη.